Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα κάνουμε ένα βιντεάκι, θα το ανεβάσουμε. Είναι πολύ ωραίο game. Σε αυτό το game θα δούμε πώς είναι να είσαι YouTuber αλλά σε παιχνίδι. Ξεκινάμε. Είναι λίγο παλιό παιχνιδάκι. Δεν πειράζει όμως. Εδώ πέρα είναι ένα από τα πολύ ωραία. Πολλοί αναρωτιούνται τι είναι το βίντεο. Και λόγο. Το τους αρέσουνε. Εδώ. Βλέπουμε αυτός είναι πάρα πολύ πλούσιος. Είναι πάρα πολύ πλούσιος σε τέτοια. Δεν είναι τόσο πολύ καλό το βιντεάκι του, αλλά ας βρούμε να κάνουμε δικό μας βίντεο. Ξεκινάμε εδώ πέρα το προηγούμενο βίντεο που είχα κάνει. Τώρα κάποια πραγματάκια. Αλλά ξεκινάμε το βιντεάκι. Με τι θέλετε παιδιά? Εγώ θα πάω για πρώτα με gaming που έχω ήδη ένα αστεράκι. Εδώ απλά μου συντομώσανε το γράμμα. Έτσι είναι σε παιχνίδι, δεν είναι και το πες. Εδώ γυρνάμε. Και εδώ καταφέρνει λίγο κλικ. Έχουμε πάρει αυτό, είναι λίγο περίεργο. Εντάξει, δεν είναι και πάρα πολύ ωραίο game, γι' αυτό πάμε αυτό το Ούρσουλα. Είναι ένας το οποίος θέλει κάτι να μας κάνει, αλλά ψόφιο. Παιδιά, σε επόμενο βίντεο θα κατεβάσω Roblox να βλέπετε. Στο επόμενο το βίντεο. Όχι ζει ακόμα, αλλά ψόφισε. Τι! Ζει ακόμα! Έπεσε μόνος. Θα παίξουμε αυτό game. Δεν το έχω ξαναπαίξει. Είναι διαφορετικά game. Πείτε μου τι games θέλετε να παίξω. Ποια παιχνίδια θέλετε να παίξω σε αυτό το συγκεκριμένο βίντεο. Comments. Δεν πάρετε να παίξουμε κανένα 2-3, κανένα 10 πίστες και μετά θα τελειώσουμε το βίντεο. Και παιδιά, όλοι like, subscribe. Για το τέλος, σε μένα βλέπετε το βίντεο και στον Achilleas Gamer και ένα μικρό Gamer και Achilleas Gamer και Νικόλας 1-3, like και subscribe. Πάμε να παίξουμε.
Λοιπόν, όπως βλέπετε, αυτός ο κουκκινούλης είμαι εγώ. Ο πρώτος κουκκινούλης. Από τα αριστερά. Ξεκίνα game! Ωραία. Θα διαλέξω να πάω εδώ πέρα, γιατί είναι ένα από τα συνηθισμένα. Φούσε 100. Είχαμε τέτοιο τώρα. Έχουμε πολλά. Εδώ. Αν έχει πέρα σε μένα και δεν θέλω να γίνει. Παιδιά, ψοφίσαμε. Να. Και λίγο δύσκολο. Goodbye για το βίντεο. Goodbye.